Εν εσύ που να το φορείς το μακιγιάζ. Άρα εγώ θέλω να σου φτιάξω την ημέρα σου και να πάεις και με που έχεις να πάεις και να νιώθεις πανέμορφη. Γιατί αξίζει το κάθε γυναίκα του το πράγμα. Δεν μπορώ εγώ να έρθω και να σου πω όχι, έτσι θα κάνουμε γιατί είμαι επαγγελματίας. Εσύ είναι να ακούσεις. Ναι. Πες ότι υπάρχουν κοπέλες οι οποίες όντως ξέρουν το πρόσωπο τους, υπάρχουν και κοπέλες όμως οι οποίες δεν ασχολούνται. Να δείξεις ότι συμφωνείς, αλλά πρακτικά να κάνεις εσύ επαγγελματικές τροποποιήσεις για να βγει το αποτέλεσμα που πρέπει, χωρίς να νιώσει η κοπέλα ότι παραγνωρίζεις. Είμαστε ψυχολόγοι. Ας ξεκινήσουμε με τούτο. Όσοι ασχολούνται με τη γυναικεία ομορφιά είναι. Πιάνεις την άβρα του, την Ναι. ενέργειά του. Δηλαδή το πώς να περπατήσει, το πώς να σου μιλήσει. Καταλαβαίνεις αν είναι loud. Ναι. Καταλαβαίνεις αν είναι πιο μαζεμένος. Άρα πλέον παίζει ρόλο και η δική σου η εμπειρία, και η δική Ναι. σου η προσήλωση σε τούτο που κάνεις.